Πρέπει να βοηθήσω την Ιωάννα να ξεπεράσει τον πόνο του χωρισμού. Να βρεθεί σε μια κατάσταση στην οποία τα προβλήματα φαντάζουν ασήμαντα, η ζωή είναι ωραία και το μόνο μέλημα είναι η διασκέδαση. Ουσιαστικά να της διδάξω πώς να είναι εγώ. Πολλοί κόσμος περνάει αυτό το στάδιο πίνοντας μεγάλες ποσότητες αλκοόλ. Εγώ είμαι αντίθετος με αυτή τη μέθοδο. Ξέρετε πόσο ακριβό έχει γίνει το αλκοόλ? Ιωάννα, ήρθα να σε πάρω από το μίζερο κόσμο σου. Αν με χρειαστείς, θα είμαι στο σαλόνι και θα τρώω κέικ. Κέικ? Δεν είναι τίποτα το ιδιαίτερο. 3 είδη διαφορετικής σοκολάτας, με επικάλυψη σοκολάτας και κομματάκια σοκολάτας. Είναι καταπληκτικό. Είναι παραδοσιακή συνταγή από την Καλαμάτα, αν καταλαβαίνεις τι εννοώ. Καλαμάτα? Τώρα που το σκέφτομαι, μπορεί να είναι και από Αλβανία. Ό,τι και να είναι, έχει καταπληκτική γεύση. Και πού θα το χωνέψεις? Τι θα γίνει άμα το χωνέψω? Όλα είναι τόσο ωραία. Εγώ, εσύ, ο καναπές, ο καναπουίτα. Είναι τόσο απαλός και αναπαυτικός. Λες και καθόμαι στα σύννεφα. Σύννεφα. Τότε κάνει λίγο πιο εκεί. Θα κάτσω κι εγώ, έχεις πιάσει όλο το σύννεφο. Κάτι άκουσα. Τι? Τα πουλιά τι βίζουν. Νομίζω είναι το ψυγείο. Όχι, άκου. Είναι η πρώτη φορά που συνειδητοποιώ πόσο ηλίθιο είναι το όνομα μου. Ιωάννα, Ιωάννου. Φαντάσου τους γονείς μου στο ληξιάκι. Επίθετο, Ιωάννου. Όνομα, μα το ίδιο. Φαντάσου να έχεις παντρευτεί τον Βασίλη Βασιλείου. Ποιος είναι ο Βασίλης? Συγγνώμη που άργησα, αλλά είχα πιάσει μια σοβαρή συζήτηση με την Οδοντόβουρτσα. Τι κάνεις? Τρώω. Κέικ. Δεν κάνει να φας άλλο. Δεν καταλαβαίνω ποιο είναι το πρόβλημα σου. Αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον. Και βέβαια της εξήγησα. Θα έλεγα ότι η αντίδρασή της ήταν πολύ ψύχρεμη. Είσαι τελείως ηλίθιος. Πώς μπορείς και να μες κάτι τέτοιο? Ιωάννα, από εδώ. Ιωάννα. Γιατί δεν μου το είπες? Σου είπα είναι παραδοσιακό κέικ από την Καλαμάτα, αν καταλαβαίνεις τι εννοώ. Νόμιζα ότι κατάλαβες τι εννοώ. Πώς θέλεις να καταλάβω τι εννοείς? Έχεις ακούσει πολλά παραδοσιακά κέικ από την Καλαμάτα? Πόσο κομμάτια είναι η δοσολογία? Το πολύ ένα, εσύ πόσα έφαγες? Το πολύ είναι 3. Τι θα κάνουμε? Προσπάθησα να βρω έναν τρόπο να της εξηγήσω τι θα γίνει, αλλά χωρίς να την αγχώσω. Και στο τέλος τον βρήκα. Δεν θα γίνει τίποτα. Απολύτως τίποτα. Δεν αισθάνομαι τα πόδια μου. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα με τα πόδια σου. Έχεις δίκιο. Νομίζω ότι το πρόβλημα είναι η καρδία μου. Σταμάτησε να χτυπά. Μια χαρά χτυπάει η καρδιά σου, Ιωάννα. Και εσύ που το ξέρεις? Γιατί χτυπάει τόσο δυνατά που την ακούω μέχρι εδώ. Βασίλη, Καρδάμπη, θα πεθάνω? Όχι βέβαια. Προσπάθησα να χαλαρώσεις. Άκου τα πουλάκια που την τυβίζουν.
Βάμπη, πίσω σου είναι ένας δράκος. Όπα. Τι κάνεις, τρώσω μακαρόνια. Ναι. Κράτα και σε μένα μερικά. Λοιπόν, τα μόνα πράγματα που έχουμε είναι baking powder, chai και μπαταρίες. Τι μπορούμε να φτιάξουμε? Δεν ξέρω. Θες να πάρω τη μάνα μου τηλέφωνο, ξέρει να μαγειρεύει καλά. Βρήκα και μια κονσέρβαντόνο. Έχουμε τόνο. Ναι. Αυτός έχει λήξει και είναι κασκουριασμένος. Ω Θεέ μου, τι θα κάνουμε τώρα? Δεν μπορώ να καταλάβω πώς γίνεται το ψυγείο σας να είναι τελείως άδειο. Σε μένα σπίτι μου είναι πάντα γεμάτο. Ναι, επειδή μένεις με το γονείς σου. Και μετά αναρωτιέστε γιατί δεν μετακομίζω. Άστο. Δεν αισθάνομαι καλά. Χαραλάμπη, πεινάω. Θέλω να φάω. Μην ανησυχείς, θα πάω στο περίπτερο να φέρω προμήθειες. Τι θες να αγοράσω? Σοκολάτες, chips, προφυλακτικά. Έχω γεύση φρούτου. Κάνε ένα πακέτο μπισκότα. Τα βρήκα όλα εκτός από το παστέλι. Ιωάννα! Τι έκανες? Έφαγες τον τόνο. Γιατί δεν είπαμε ότι έχει λήξει? Το ξέρω, αλλά σκέφτηκα ότι δεν θα πάθω τίποτε. Και? Έκανα λάθος. Πρέπει να σε πάω στο νοσοκομείο τώρα. Καλύτερα να φέρω το νοσοκομείο εδώ. Θέλω ένα χαρτί. Θέλω να γράψω γράμμα στο Βασίλη. Δεν νομίζω ότι είναι καλή ιδέα τώρα αυτό. Χαρτί. Πρέπει χαιρετίσμα. Αγαπητέ μου Βασίλη, σου γράφω αυτό το γράμμα γιατί ίσως δεν σε ξαναδώ ποτέ. Απίστευτο. Το 166 έχει μουσική αναμονής. Ξέρουμε ότι πεθαίνετε, ακούστε λίγο μπαχ. Όμως αυτά που σου γράφω είναι αλήθεια. Παρόλο που βλέπω δράκους να πετάνε πάνω από το κεφάλι μου. Ναι. Θέλουμε ένα στενοφόρο στα εξάρχεια. Δηλητηρίαση. Τόνο. Έχει φάει και 3 κομμάτια από ένα παραδοσιακό καλαματιανό κέικ. Αν καταλαβαίνετε τι εννοώ. Ορίστε, η τηλεφωνήτρια κατάλαβε τι εννοώ. Ναι, περιμένω.